μην έχετε καμία αμφιβολία ότι τα μέτρα αυτά τα οποία θα ισχύσουν στο δημόσιο θα εφαρμοστούν πριν καν εφαρμοστούν στο δημόσιο, στον ιδιωτικό τομέα. Θα φτάσουν εκεί πολύ γρήγορα. Τι θα φτάσουν, θα ξεπεράσουν, θα φτάσουν πρώτα στον ιδιωτικό τομέα και μετά θα εφαρμοστούν στο γραφειοκρατικό δημόσιο, το οποίο θα αρχίσει να τα αποκριθεί. Έτσι, διότι οι επιχειρήσεις βρίσκονται ήδη στο σύνολό του σχεδόν στο όριο της καταστροφής. Πάντως, για να το συνοψίσω από την αρχή και να ξεκινήσω από αυτό το οποίο λέγαμε νωρίτερα για τις προσωπικότητες των πολιτικών, το οποίο νομίζω ότι είναι η βάση για το τι γίνεται και το τι θα γίνει στην οικονομία μας, να πω ότι τουλάχιστον στο παρελθόν, έστω ακόμα και αυτά τα ιδεώδη, την ελευθερία που δίδανε τότε οι ηγέτες, ήταν το αντιστάθμισμα, ήταν η ανταπόδοση στο φόρο, έστω αίματος που δίναν τότε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ή αργότερα με το φόρο τους τον χρηματικό. Κάτι λάμβαναν οι πολίτες, κάτι που σήμερα έχει σταματήσει να συμβαίνει στις χώρες, ξέρετε. Πληρώνουμε οι φορολογούμενοι και δεν παίρνουμε κάτι. Δεν υπάρχει ανταποδοτικότητα. Ακριβώς αυτό το πράγμα λοιπόν, ακόμα και να είχαμε λοιπόν μια μεγαλύτερη προσωπικότητα που να μας διοικούσε, δεν θα μπορούσαμε εύκολα αυτούς τους ανθρώπους να τους πιστέψουμε σε κάτι, διότι δεν υπάρχει ανταποδοτικότητα. Και ξέρετε, για να φτάσουμε και στο σήμερα και αυτό που ρώτησε ο κ. Καλούδης, για το τι μελιγενέστε. Εγώ θα σας πω κάτι πάρα πολύ απλό. Εγώ θα λέγω ότι υπάρχει μια τεράστια ανισορροπία. Είναι δυνατόν από τη μία να συζητάμε για ανάπτυξη και από την άλλη να δημιουργούμε αντιφάσεις? Προσέξτε να δείτε κάτι. Λέμε ανταποδοτικότητα 0 καταρχάς, με όλα αυτά τα φορομπηχτικά μέτρα. Δηλαδή, πρακτικά τι λέμε? Ότι παρόλο που πληρώνετε εσείς, δεν υπάρχει καλό σχολείο για το παιδί σας. Έτσι. Άρα πρέπει να το πάτε στο ιδιωτικό. Στο ιδιωτικό, πληρώνω όμως το μέρισμα της κοινωνικής συμμετοχής. Ναι, και ποια είναι η πλάκα η μεγάλη? Ποια είναι η πλάκα η μεγάλη? Το ξέρετε, το ιδιωτικό σχολείο αποτελεί τεκμήριο. Βέβαια. Είναι τεκμήριο. Δηλαδή, από τη μία σε σπρώχνει στο ιδιωτικό σχολείο, σου λέει πήγαινε το παιδί σου εκεί, γιατί τελειώνει στις 4 και στις 5 από το γραφείο σου. Και εγώ, σαν δημόσιο, δεν μπορώ να στο φέρω το παιδί στις 5 η ώρα στο σπίτι, αλλά θα στο φέρω από τις 1. Οπότε πρακτικά του λέει κόψε το λαιμό σου και πήγαινε πάρτο, με κακό σύστημα παιδείας. Και την ώρα που το απορρίπτεις εσύ, παρόλο που το πληρώνεις, και λες όχι, θα πάω στο ιδιωτικό σχολείο, σε φορολογούνε. Θέλετε να δείτε άλλο απίστευτο αυτή τη στιγμή αντίφαση? Αυξήσαμε τους φόρους στα τσιγάρα. Και λέει μάλιστα και ο Υπουργός, ακούστε τώρα, λέει ο Υπουργός ότι θα επιδιώξουμε αύξηση της κατανάλωσης των τσιγάρων. Έτσι, την ώρα που απαγορεύεται. Την ώρα που απαγορεύεται το τσιγάρο. Σήμερα έκλεισε το εργοστάσιό του με αναγκαστική άδεια. Κάποιοι υπάλληλοι. Τρεις μέρες θα δουλεύουν και 2 μέρες και θα φερούνται από την άλλη του καλοκαιριού. Δεν είναι. Αφού αγορεύεις παντού το κάπνισμα, πώς γίνεται από την άλλη να αυξηθεί η κατανάλωση? Να σας πω κάτι που είναι γεγονός. Αυτό είναι αντίφαση. Σε μία συνέντευξη τύπου. Έχω πάντως να συμπληρώσω σε αυτό που είπατε. Αμέσως θα πω κάτι και έτσι να ευθυμίσουμε με την τραγικότητα της κατάστασης. Σε μια συνέντευξη τύπου μπαίνει στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, μπαίνει ο κ. Κωνσταντίνου μέσα και βρίσκεται μπροστά σε έναν νέφος καπνού. Και λέει, σας παρακαλώ, απαγορεύεται το κάπνισμα εδώ πέρα μέσα. Και το απαντάει ένας από τους δημοσιογράφους, μα κύριε Υπουργέ, εσείς δεν αυξήσατε το φόρο του καπνού? Και λέει, συνεχίζει. Και λέει, εντάξει, λέει, από σήμερα επιτρέπεται το κάπνισμα. Το δημόσιο θέλει λεφτά, καπνίζεται. Από εκείνη την ημέρα, τελείωσα, από εκείνη την ημέρα δεν υπήρξε όλα, καφενεία, εστιατόρια, τα πάντα ξανάρχισε το κάπνισμα. Ακούστε τώρα, είναι αυτή η εικόνα, προσέξτε, κράτους και πολιτικής βούλησης. Τη μία να λέμε και την άλλη να ξελέμε. Και μετά ρωτάμε γιατί πηγαίνει το σπρέτ πάνω από το 300. Γιατί είμαστε αναξιόπιστοι. Εγώ θα σταθώ είμαστε αναξιόπιστοι στα δύο στοιχεία τα οποία δώσετε για την. Κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό είναι το. Και αν μου επιτρέπετε, ένα πράγμα σήμερα, αν παρακολουθήσατε, τι ακριβώς είπε ο Πρωθυπουργός στη Βουλή. Γύρισε και είπε: δεν με ενδιαφέρει, λέει, τα σκάφη, οι πισίνες και τα ακριβά σπίτια, λέει, θα τιμωρήσει το φοροδιαφύγη. Γιατί διαρκώς προσπαθεί να πει ότι οι φοροφυγάδες είναι αυτοί με τα καλά σπίτια, τα σκάφη και τα αυτοκίνητα? Δηλαδή, καταδικάζουμε τον επιτυχημένο. Πρακτικά. Καταδικάζουμε τον νέο, ο οποίος θα βγει από ένα καλό σχολείο, από ένα καλό πανεπιστήμιο, θα πάρει ένα δυνατό μισθό σε μια πολυεθνική, θα πετύχει στη ζωή του και τι του λέμε? Ότι είναι φοροφυγάς. Λίγα λεπτά πριν να μπούμε εδώ, τι περιμένει η αγορά και τι περιμένουν η οικονομία γενικότερα από αυτά τα δύο ταξίδια? Εσείς, σύμφωνα με τις πληροφορίες και τις εκτιμήσεις που έχετε και όσα έχετε συζητήσει, ποια είναι η δική σας ευθύνη? Κοιτάξτε, καταρχάς αυτό το οποίο πρέπει να έλθει στην αγορά, αυτό το οποίο θέλει να ακούσει η αγορά, είναι στήριξη, είναι εμπιστοσύνη, η οποία έχει χαθεί στην ελληνική οικονομία και στους πολιτικούς τους Έλληνες, οι οποίοι όλα τα χρόνια με όλη τις ενέργειές τους και τις πράξεις τους έφεραν αυτό που λέμε σήμερα
Έλλειψη εμπιστοσύνης. Η έλλειψη εμπιστοσύνης σημαίνει ρίσκο. Το ρίσκο σημαίνει υψηλά επιτόκια. Είναι τα λεγόμενα spread που λέγαμε νωρίτερα. Αυτό το οποίο θέλουν οι αγορές, θέλουμε και εμείς να δούμε, είναι τουλάχιστον να φτάσουν στο ταξίδι της Γερμανίας και της Αμερικής να πάρει μια δήλωση εμπιστοσύνης ότι είμαστε κι εμείς εδώ. Προχωρήστε, θα προσπαθήσουμε. Νομίζω ότι θα αποσπάσει αυτές τις δηλώσεις ο Πρωθυπουργός. Δηλαδή, πάμε μόνο για δηλώσεις, λέτε κάτι να... Κοιτάξτε, οι δηλώσεις μαζί θα φέρουν, όπως είπαμε, χαμηλά επιτόκια. Τα χαμηλά επιτόκια, οι αγορές εκεί είναι. Πάντοτε θέλουν να δανείσουν. Τα λεφτά αυτό το σκοπό έχουν στη διατραπεζική, να δανείζονται. Εάν τα επιτόκια είναι σωστά, εύκολα θα δανείσει κάποιος. Σίγουρα δεν θα επαναφέρουμε τις αξιολογήσεις εκεί που ήταν μία νυχτή, αλλά θα ξεκινήσει τουλάχιστον αυτή η αντίστροφη μέτρηση να αρχίσουμε να δανειζόμαστε φθηνότερα. Το ζήτημα είναι δεν μπορείς να ζεις με δανεικά. Το πρόβλημα της Ελλάδας είναι ότι δεν παράγει πλούτο, δεν κάνει κάτι, δεν έχει προϊόν, δεν έχει υπηρεσία. Ακόμα και τον τουρισμό που είχαμε, τον έχουμε κατασφάξει με οτιδήποτε έχουμε κάνει στο παρελθόν. Η κυβέρνηση αυτό το οποίο θυμήθηκε να κόψει όταν βγήκε, επειδή ήταν σπατάλη, να κλείσει κάποια γραφεία του ΕΟΤ παγκοσμίως. Εγώ έχω μία παρατήρηση εδώ. Περιμένουμε την κυρία Κατσέλη, περιμένουμε. Πάνω σε αυτό, εγώ ήθελα να πω προηγουμένως, κλείνοντας αυτό το οποίο προσπαθούσα έτσι να ολοκληρώσω, ήθελα να πω λοιπόν ότι αυτή η αυθαίρετη φορομπηχτική πολιτική, η οποία δεν καταλήγει σε κάποια αναπτυξιακή σκοπιά. Έτσι, νομίζω ότι δεν είναι προϊόν. Έλεγε δηλαδή ότι ναι, θα πληρώσετε, αλλά κοιτάξτε, εδώ τώρα έχουμε ξεκινήσει ένα μηχανισμό ο οποίος θα βελτιώσει η κατάσταση. Διότι όλοι τώρα, ξέρετε, όλοι έχουν αρχίσει στο μυαλό τους να εξασφαλίζουν ότι μία πρώτη βοήθεια θα δοθεί. Πάντως, αν μου επιτρέπετε. Αλλά όλοι ανησυχούν για το τι θα γίνει στο δεύτερο εξάμηνο ή του χρόνου. Και καλώς να ανησυχούμε, γιατί υπάρχει πρόβλημα. Αλλά ξέρετε κάτι, νομίζω ότι δεν οφείλεται μόνο σε μια πιθανή ανικανότητα που κάποιοι αισθάνονται. Θεωρώ ότι όλους αυτούς τους σκελετούς που θυμηθήκαν να βγάλουν από την ντουλάπα και να μιλήσουν για αυτή την καταστροφή και την περιουραίουσα ατμόσφαιρα. Όλη αυτή την κατάσταση. Τα ελλείμματα στο 12%, αν καταστρεφόμαστε, κρίση παγκόσμια, δεν πάει το ένα, δεν πάει το άλλο. Δεν κάνουν και κάτι για να τα αποτρέψουν όλα αυτά μεταξύ μας. Δηλαδή, την ώρα που καταστρεφόμαστε και δεν υπάρχει ρευστότητα, λέει να αυξήσουμε το ΦΠΑ, δηλαδή να στραγγίξουμε την αγορά και διάφορα τέτοια. Νομίζω ότι είναι ένα καλό άλοθη για να περαστούν μέτρα τα οποία τα είχαν στο μυαλό τους. Θα οφείλαν να τα κάνουν αργά ή γρήγορα λόγω το ότι θα τα έφερνε η Ευρώπη. Γιατί να μην κάνουν κάποια αναπτυξιακά μέτρα. Γιατί πολύ απλά δεν θα μπορέσει να περάσει κάτι προς αυτή την κατάσταση. Χθες το βράδυ άκουσα ότι. Χθες το βράδυ το πληροφορήθηκα και μου είχε κάνει εντύπωση γιατί γνώριζα τον προηγούμενο. Μια τελευταία λέξη, αν μου επιτρέπετε, μια τελευταία λέξη. Σχετικά με την ανταγωνιστικότητα. Γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να βρούμε ως χώρα για να πουλάμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας. Ανταγωνιστικότητα, αγαπητοί, με 44,06 εισφορές υπέρ του κράτους για το ΙΚΑ, με κακό σύστημα υγείας, δεν φέρνει ανταγωνιστικότητα. Κύριε Γεωργίου, να σας ευχαριστήσω και τον κύριο Μάκη Μπόλα που ήταν κοντά μας και πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα εσάς που μας